Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή. Θα ήθελα να σας πω ότι ευτυχώς προσπάθησα και πρόθεσα όσο γινόταν την ανθολογία μας των 18 Ελληνίδων ποιητριών με επιμελητή τον Δημήτρη Βαρβαρίγο σε όσες χώρες πραγματικά μπορούσα να την προωθήσω. Τουλάχιστον δεν μπορούν οι Ινδοί ή οι Τούρκοι ή οι Μαλαισιανοί ή οι κάτοικοι των Φιλιππίνων και οι ποιητές να διαβάσουν ελληνικά, αλλά ξέρουν ότι έχει εκδοθεί και παρουσιάζεται απόψε μία ανθολογία Ελληνίδων γυναικών ποιητριών. Είχα πάρα πολλές και συγκινητικές, θα έλεγα, απαντήσεις από τις ποιήτριες και τους ποιητές από όλο τον κόσμο, από 4 υπήρους, και το ποίημα που θα σας διαβάσω έχει δημοσιευθεί στα αγγλικά από ένα ινδικό περιοδικό και στην κινέζικη ανθολογία 2015 Yearbook, που είναι μια διεθνής ανθολογία και στην οποία λαμβάνουν μέρος 200 ποιητές από όλο τον κόσμο. Ο τίτλος του ποίηματος είναι Pilgrimage in Togetherness. Ο ελληνικός τίτλος είναι Προσκύνημα στη συντροφικότητα. Σε ωκεανούς ταξίδεψα βαθιούς, σε ήπειρους περπάτησα αιώνες, ψάχνοντας μια φωνή, μία ψυχή και μόνο αναζήτησα, μέχρι που η ζωή και οι δρόμοι μας διασταυρωθήκαν, μέχρι που οι φωνές μας και το όραμα ταυτίστηκαν. Να διώξουμε όσο μπορούμε το σκοτάδι, μίσος που κυβερνά το νου και την καρδιά αιώνες. Να απαλλαγούμε από το φόβο που διαπερνά τα κύτταρά μας. Να κλείσουμε το χάσμα της ανθρωποκτισμένης μας αβύσσου. Να διώξουμε το θάνατο που αιωρείται πάνω από τη ζωή μας, όπλα πυρηνικά εκτοξευμένα. Σε ωκεανούς ταξίδεψα βαθιούς, σε ήπειρους περπάτησα αιώνες, στη γη του θάρρους ζήτησα ψωμί. Ποιος το θυμό καταπραίνει των πληγών σε σώματα πρισμένα? Όμως η δύναμη του οράματος πληθαίνει. Πάνω στη γη μας περπατάει η ελπίδα. Απλώνεται πάνω από τις πεδιάδες του νου. Τεντώνει η ελπίδα στον ορίζοντα. Το μίσος σε εχθρικές ψυχές αδυνατίζει. Το δαίμονα της φτώχειας καθαρεί. Εξαφανίζει την αντίσταση που εναντιώνεται στη στοργική καρδιά της. Στο παρελθόν τελείως άγνωστη. Τώρα ένα σώμα στο κοινό ταξίδι ενωμένοι. Αγωνιζόμαστε ενωμένοι για τον άνθρωπο. Στη γη να περπατήσουμε μαζί της λογικής και της συμπόνιας. Σας ευχαριστώ.